Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με Minecraft. Θα σας δείξω πώς ζω στο Minecraft. Θα παίξουμε στο Survivor για να σας δείξω πώς ζω. Ωραία. Στο προηγούμενο βίντεο σας είχα δείξει τον κόσμο μου. Τώρα θα σας δείξω πώς ζω. Και μπορεί να σας δείξω πώς είναι η τεχνική που φτιάχνουν τα βίντεο. Τα σπίτια. Λοιπόν, γεια σας, αποφάσισα κάτι άλλο. Θα σας δείξω πώς να χτίσετε ένα δεντρόσπιτο. Λοιπόν, και μετά θα σας δείξω και πώς παίζω στο Minecraft. Δηλαδή, ποιος είναι ο τρόπος που παίζω. Και θα σας δείξω και θα κάνουμε συμβουλές επιβίωσης στο Minecraft. Για να δείτε πράγματα και θα σας βοηθήσουν για να επιβιώσετε. Λοιπόν, επειδή έχει περάσει ήδη 1 λεπτό και θα το κλείσω το βίντεο στα 5 λεπτά, καλύτερα να βιαστούμε. Περιμένουμε λίγο. Ωραία, λοιπόν, το δεντρόσπιτο είναι πολύ εύκολο να το φτιάξετε. Λοιπόν, θα σας τα δείξω, το δεντρόσπιτο θα σας το δείξω στο Creative, γιατί θέλω κάποια πράγματα και έχω λίγο καιρό να παίξω στο σερβερ και δεν είμαι σίγουρος άμα τα έχω, γι' αυτό σας το λέω. Λοιπόν, ωραία. Τώρα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα τέτοιο δεντρόσπιτο. Ναι, λοιπόν, δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν είχε φυτρώσει. Καλά. Θα σας φαίνεται παράλογο. Εντάξει, λοιπόν, βρίσκετε ό,τι χώρο θέλετε και παίρνετε το ξύλο δέντρο. Εντάξει εδώ, μετά παίρνετε όποιο μπλοκ θέλετε, εγώ θα πάρω ξύλο. Το ξύλο πάει με ξύλο. Θα κάνω ένα μικρό σπιτάκι, δηλαδή ίσα ίσα για να δείτε. Το γεμίζετε από γύρω γύρω. Έτσι από πίσω. Λοιπόν, για να δούμε πόσο είναι. 1, 2, 3, 4, 5 μπλοκ. Ωραία. Οπα. Είναι πολύ εύκολο να το φτιάξετε. Μην δεν θα δυσκολευτείτε. Θα σας ρωτήσω ένα πράγμα που έχω ξεχάσει λίγο, γιατί το πρώτο μου δεντρόσπιτο το είχα φτιάξει σε ένα χωριό, αλλά έχω πει να φτιάξω ένα δικό μου χωριό, γιατί δεν μου πολύ αρέσει να βλέπω χωρικούς όλη μέρα, θέλω να είμαι μόνος μου. Λοιπόν, και εδώ κάνετε μία τρύπα, βάζετε home. Και μετά, δεν θυμάμαι ποιο δέντρο είναι που μεγαλώνει και γίνεται μεγάλο. Να σας πω την ακρίβεια, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά νομίζω ότι είναι το Jungle Tree νομίζω. Καλά, θα δούμε άμα μεγαλώσει γρήγορα. Ωραία, λοιπόν. Τώρα θα σας δείξω οδηγό πώς να επιβιώσετε στο Minecraft. Λοιπόν, το έβαλα στο σερβερ
και θα σας δείξω πώς να επιβιώσετε. Λοιπόν, 1 λεπτό να πάρουμε λίγο φαγητό γρήγορα. Και λοιπόν, καλό θα ήταν να πετάξετε τα άχρηστα πράγματά σας. Εγώ θα πάρω ένα τόξο, λογικό για να πάμε για κυνήγι, και βέλη, λογικό. Ωραία, λοιπόν, παίρνουμε το τόξο και πάμε σχεδόν όπου βρούμε. Δηλαδή όπου θέλουμε, σχεδόν παντού έχει γουρούνια, κότες. Ωραία, λοιπόν, για να δούμε. Είπα σχεδόν παντού, αλλά δεν βλέπω και πουθενά να έχει. Να φάμε, γιατί κάτι ψάρια που είχα ψαρέψει στο Create. Ωραία, λοιπόν, πείτε ότι βρίσκεται ένα γουρούνι. Κάντε αυτό. Τον κορμό του δέντρου πείτε. Τάκ, τάκ, τάκ. Και μετά πάτε και το ξαναμαζεύετε. Ελπίζω να φαίνεται ο φάρος. Ωραία, κάπου εδώ έχει ένα κοπάδι. Λοιπόν, έχουμε χάσει πολλή ώρα. Σας έδειξα, θα κάνω κι άλλο ένα βίντεο που θα σας δείχνω πιο πολλά πράγματα. Κάντε like και subscribe άμα σας άρεσε και γεια σας.